Σας ειδοποιήσα από το ναυπηγείο. Βεβαίως κύριε Δόγαν, και έχουν ζητήσει σας όλα τα προσπέκτη για να διαλέξει τους κάπους αρισκίες. Μόνο πάνω θέλετε ένα μεγάλο σκαλός πρέπει να περιμένετε λίγο. Εγώ δεν είμαι την περιμένω, θέλω τσακαλάκα να τελειώνουμε. Είδα ένα τώρα εδώ πέρα αυτό, τι. Αυτό είναι παραγγελία ενός κυρίου από τη Σαουδική Αραβία. Δεν καταλαβαίνω εγώ από Σαουδικές Αραβίες. Μπορείτε να μου πείτε τέλος πάντων την τιμή του. 400 εκατομμύρια. 400 εκατομμύρια, δεν είναι κακό. Υπάρχει έτσι κάτι αντίστοιχο. Την ίδια τιμή. Στην ίδια τιμή, 100 εκατομμύρια πιο κάτω, 100 εκατομμύρια πολύ πιο κάτω. Τι θα λέγατε γι' αυτό? Το δόγμα αυτού. 200 εκατομμύρια. Αυτό εδώ. 100 εκατομμύρια. 100 εκατομμύρια δεν είναι κακό. Για αυτό εδώ. Αυτό είναι στα 50 εκατομμύρια. Το φτηνένουμε πάρα πολύ, το φτηνένουμε. Μην το γυρίζετε, το φτηνένουμε κι άλλο. Μάλιστα. Αυτό εδώ. Αυτό δεν είναι κρυσκά. Μπράβο, Chris Craft, αυτό χρειάζομαι. Γιατί ξέρετε, κάνω και σκι στη θάλασσα και στο βουνό. Ήμουνα πρωταθλητής παλιά. Πολύ παλιά. Εξάλλου εγώ δεν σηκώνω κεφάλαια αυτή. Να πήγαινα τις βολτίτσες να με χτυπάει το αεράκι. Καταλάβατε. Κατάλαβα. Για ήρθε. Αυτό εδώ. Αυτό δεν είναι στα 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια τώρα πηγαίνεις μέχρι την Αίγυπτο, σαν πολλά δεν είναι. Αυτό εδώ. 1,5 εκατομμύριο. 1,5 εκατομμύρια, δεν είναι κακό. Υπάρχει έτσι τίποτα έτσι πιο φθηνό. Να σας δείξω μια βαρκούλα και εδώ για να είναι γερωματική. Να μπράβο, δείξαμε τις βαρκούλες που είναι γερωματικές. Αυτή εδώ, Πόσο είναι αυτή? 100.000. 100.000. Αυτό εδώ που είναι σαν καναπές. Αυτό είναι φουσκωτό και κάνει 50.000. Να μπράβο, φουσκωτό. Αυτό είναι το καλύτερο. Το αξιοποιείς και το χειμώνα αυτό. Πώς δηλαδή? Πηγαίνεις στην εταιρεία προστασία ζώων, ακούστε τώρα. Και έχεις και φουσκωτό και σκυλό με 40.000. Με αυτό κάνει 50.000. Για μου κάνετε μια καλύτερη τιμή.